Ισχύουν οι φήμες περί παιδικού σταθμού, θα μας τρελάνετε? Όχι, αλήθεια είναι. Αυτά είναι. Κάτσε πουλάκι. Αυτά είναι, κατάλαβες. Τι παιδικού επιχειρηματικές δραστηριότητες. Πώς σου ήρθε? Λοιπόν, θα σου πω πώς αυτή την ξεκίνησε. περίοδο. Και γιατί με τα παιδιά? Τα παιδιά μου αρέσουν πάρα πολύ και τα αγαπάω πάρα Σ' αρέσουν, πολύ. αλλά αυτό είναι δουλειά, παιδί μου. Αν τα αγαπάω, τα φέρνω σπίτι μου, μαζεύω όλα τα παιδιά της γειτονιάς, παίζουμε. Πολύ ωραία. Εντάξει, δεν είμαι διαγωγός, δεν είμαι εγώ, δεν θα είμαι εγώ η δασκάλα. Ναι, αλλά θέλω να πω, δεν πήγες σε κάτι που είναι κοντά σε αυτό που κάνεις και που τρέχεις όλη τη ζωή, τη μουσική. Όχι. Δηλαδή, αν μου λέγεις κάνω ένα μουσικό εργαστηράκι σαν του Θεοφάνους, δεν θα μου λέγω, δεν μου κάνει εντύπωση. Θα έλεγα, ναι, πολύ ωραία ιδέα. Είναι και μάνα, έχει και τη μουσική, το έχει και σπουδάσει, ξέρει πώς να έρθει πιο κοντά στα παιδιά. Ναι, το φτιάξε. Εδώ με κούφανες. Θα σου πω πώς ξεκίνησε. Πριν 1,5 χρόνο περίπου διάβαζα ένα παραμύθι του Μπόντο, ένα αρκουδάκι αξιαγάπητο, στον Αλέξανδρο. Και είχε τέλος πάντων ο Μπόντο πάει νηπιαγωγείο. Και ήταν τόσο όμορφο μέσα, που γυρνάω και λέω στη μητέρα μου, θα μ' άρεσε να κάνω κάτι τέτοιο κάποια στιγμή. Και σου είπε η μητέρα σου, τρέχα. Πες την αλήθεια. Πες. Μου το είπε. Να τα. Αυτή δεν είναι μάνα, μάνατζερ είναι. Κανονικά. Βέβαια, εγώ δεν έκανα νηπιαγωγείο, αλλά έκανα ένα. Θα κάνω μάλλον. Δεν το έχω κάνει ακόμα, αλλά το ξεκινάω. Δηλαδή, φέτος την Άνοιξη, σε 1,5 μήνα περίπου θα ανοίξει. Δεν φοβάσαι την εποχή που είναι λίγο άγρια? Κοίταξε, ό,τι αφορά παιδιά, δεν πάει άσχημα. Και δεν θα είναι μόνο ένας παιδικός σταθμός, θα είναι αγγλόφωνο, πρώτα απ' όλα. Είναι μια πολύ όμορφη μονοκατοικία με μεγάλο κήπο, στη Γλυφάδα. Θα πληρώνεις νίκη? Τη δική μου είναι. Την τιμή την παζαρέψεις, Έλλη? Μια χαρά είναι όλα. Λοιπόν, θα είναι το πρωί παιδικός σταθμός. Γιατί στα αγγλικά, γιατί? Γιατί το βλέπω και από τον Αλέξανδρο που πάει σε αγγλόφωνο, όταν τα παιδιά από πάρα πολύ μικρά έχουν και μία σαν μόνιμη γλώσσα καθημερινά με την οποία, ξέρεις, έρχονται σε επαφή. Πάνω στο παιχνίδι εξασκούνται, ναι, και στη ζωγραφική, στα τραγουδάκια. Ναι. Ξαφνικά τα παιδιά το ξέρεις πολύ καλά, είναι στα σφουγγάρια. Ναι, ναι. Και έτσι και μία δεύτερη και μία τρίτη γλώσσα μεγαλώνοντας, τη μαθαίνουν πολύ πιο εύκολα. Και δεν υπάρχουν πολλά αγγλόφωνα στα νότια. Και το απόγευμα, εκτός ότι θα κάνω και παιδικά πάρτι γενεθλίων και τα λοιπά Σαββατοκύριακα και απογεύματα, ιδίως τώρα που ανοίγει ο καιρός, θα κάνω και αυτό. Τα απογεύματα θα έχω διάφορες εξωσχολικές δραστηριότητες. Είτε αυτά είναι σε σχέσεις μαμάς ή και μπαμπά παιδιού που θέλουν να έρθουν πιο κοντά γιατί δουλεύουν πολύ και θέλουν να έχουν μία μισή ώρα μαζί. Κόσμο για να στα κάνει όλα αυτά που μου λες? Τρέχω σαν το σκυλί κάθε μέρα εδώ και μήνες. Δεν φαντάζεσαι τι δουλειά έχει. Έχεις βάλει στο μυαλό σου αυτό και το τρέχεις? Μήνες. Μιλάω με ψυχολόγους, με νηπιαγωγούς, με αυτό. Βάζω αγγελίες, κάνω ραντεβού. Και βρίσκω σιγά σιγά προσωπικό. Και είναι πολύ ωραία. Τέλη Απριλίου, Μάιο θα ανοίξει. Ώστε και να κάνω πάρτι το καλοκαίρι και να γίνουν εγγραφές, ώστε από Σεπτέμβριο να λειτουργεί ο παιδικός σταθμός κανονικά. Αλλά και φέτος θα το λειτουργώ με εξωσχολικές δραστηριότητες. Όνομα βρήκατε? Για πες. Happy Faces. Πολύ ωραίο.